έκλεψα. Καρότο. Συγκυρία δώστε! Μπράβο. Έχω κλείψει, δεν την κλείψα. Γιατί κλείνει να πάμε. Καλή όρεξη συγκυρία. Παιδιά, ξέρετε τι έχει μέσα η σαλάτα που τρώτε? Θα μου το πείτε και σε μένα δυνατά. Λάχανο, μαρούλι, παιδιά, κόκκινη, πράσινη, καρότο, σωμάτι, μέλι, ξύδι, σέλινο, λόκα, πρόβυρο, μήλο, ξύδι μπαλσάμικο, ναι, με μέλι, το δικό μας, και κυρία. Εγώ είμαι εδώ. Μήλο. Και όλα αυτά για μια σαλάτα. Αφού βλέπεις ότι περισσεύει, αν πάρε πυρουνάκι ή τρως και με το χεράκι. Όπως βλέπετε περισσεύω. Κύριε, βλέπετε την Ιωάννα να φέρνει πιάτα, τι να σας πω. Και εσύ. Δεν το μαρούλι δεν με αρέσει. Δεν σ' αρέσει το μαρούλι? Κυρία, Και σε ποιο χρώμα ήταν αφιερωμένο το σημερινό event? Στο... Πράσινο που είμαστε. Για ποιο μήνα? Δεκέμβριο.